1, 2, 3, πάμε. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα σκληρό ιστορικό podcast. Καλησπέρα. Είναι μια νέα σειρά που έχουμε γενιάσει. Κάναμε και από πριν podcast, αλλά είπαμε να τα επισημοποιήσουμε για να έχουμε και στο μέλλον καλεσμένους, να έχουμε και άλλα πράγματα έτσι, που θα έχουν περισσότερο ενδιαφέρον. Άλλωστε εσείς το ψηφίσατε όταν κάναμε την αντίστοιχη ψηφοφορία. Ότι ήταν το αγαπημένο σας, ναι. Οπότε, γενικά νομίζω θα έχει ενδιαφέρον. Να ξεκινήσω να πω λίγα πράγματα. Όποιος θέλει να μας βρει, μπορεί να μας βρει στο Instagram, μπορεί να μας βρει στο Facebook. Μπορείτε να μας στηρίξετε ενεργά αν θέλετε στο Patreon και στο YouTube, στο κουμπί συμμετοχή από κάτω που έχετε πρόσβαση στις ιστορικές πηγές. Βλέπετε τι βίντεο ετοιμάζουμε και πολλά άλλα ωραία πραγματάκια. Όσοι δεν έχετε κάνει subscribe, κάντε subscribe, πατήστε και το καμπανάκι. Ναι, το καμπανάκι, like στα βίντεο. Όταν πατάτε like, το YouTube καταλαβαίνει ότι αυτό που φτιάχνουμε είναι καλό και το προτείνει και σε άλλους. Ίσως να μην μας ξέρει κάποιος, πολύ δύσκολο βέβαια, αλλά εκείνη που μας δείχνει και το προτείνει σε περισσότερο κόσμο το βίντεο. Και σήμερα είπαμε να κάνουμε έτσι κάτι πιο αυθόρμητο, κάτι λίγο πιο έτσι διαφορετικό. Ιστορικό μεν. Ιστορικό και διασκεδαστικό ταυτόχρονα. Ναι. Έβλεπα το Lord of the Rings και έτυχε εκείνη την ώρα να το βλέπει και ο Γιάννης. Και του στείλα ένα μήνυμα και του λέω ρε εσύ αυτό εκείνο το άλλο και είπαμε καιρός είναι, Γιάννης και είναι και το αγαπημένο μας, έτσι δεν ξέρω. Και έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε μια ανάλυση. Θα είναι εξειδικευμένη η ανάλυση όσον αφορά την ομοιότητα της Gondor με το Βυζάντιο. Ναι. Δεν θα μιλήσουμε για τους άλλους λαούς της Μέσης Γης. Θα αναφερθούν μέσα στις άκρες. Οπότε έχουμε και κάποιες σημειώσεις εδώ πέρα προφανώς, έτσι δεν... ξέρουμε τι θέλουμε να πούμε φυσικά, απλά υπάρχει και κάποιο υπόβαθρο γιατί είναι αρκετά τα πράγματα που θέλουμε να πούμε. Νομίζω ότι θα ήταν καλό, είχαμε πει κιόλας, να ξεκινήσουμε μιλώντας ίσως λίγο περισσότερο για τον πολιτισμό, ας πούμε. Καταρχήν να ξεκινήσουμε λέγοντας στους φίλους που ίσως να μην το ξέρουν, γιατί όσοι ασχολούνται με τον Tolkien το ξέρουν. Ναι. Η ιδέα ότι η Gondor είναι το Βυζάντιο ή ότι είναι επηρεασμένη από το Βυζάντιο, γιατί έγραφε φάνταση ο άνθρωπος, ναι. Δεν έγραφε ιστορία. Και γενικά ο Tolkien, έτσι, νομίζω, όσοι έχουν ασχοληθεί το έχουν ξεκαθαρίσει, έχει πει ο ίδιος ότι δεν γράφει μεταφορές, δεν κάνει, πώς το λένε, παραλληλισμούς, είναι απλά φάνταση και χρησιμοποιεί και πολύ ευδιάκριτους, ας πούμε, όρους, οι καλοί, οι κακοί και τα λοιπά, έτσι. Ακριβώς. Άρα και εμείς δεν θα μπούμε στη διαδικασία να πούμε κάτι που ο Tolkien το αρνούταν. Μπράβο. Απλά θα βρούμε τις ομοιότητες, καθαρά για λόγους και να μας μείνει κάτι από το ιστορικό κομμάτι και κάτι από τη διασκέδαση, ώστε την επόμενη φορά που θα δείτε την ταινία ή που θα διαβάσετε το βιβλίο, ναι, να το δείτε με ένα άλλο μάτι. Με ένα άλλο μάτι, πιο κοντινό. Σε πρώτη φάση είπαμε να μιλήσουμε για τον πολιτισμό και την αρχιτεκτονική κάπως. Κάποια έτσι μικρά πραγματάκια τα οποία θεωρώ ότι έχουν κάποια αξία έτσι να τα δεις. Αντίστοιχα όπως και οι Ρωμαίοι πιο παλιοί ίσως, αλλά και τα στρατεύματα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, έτσι και οι βασιλιάδες της Gondor παίρνουν τα ονόματα από τους διάφορους πολιτισμούς που έχουν κατακτήσει, που έχουν νικήσει τέλος πάντων. Οι Ρωμαίοι ας πούμε είχαν τον Γερμάνικους, τον Σκυπίωνα, τον Αφρικάνο. Μετά όταν πήγαμε στο Βυζάντιο ήταν το βασίλειο το Βουλγαροκτόνο. Που έχουμε κάνει και επεισοδιάρα, πρέπει να τη δείτε. Ο Μέγας Κωνσταντίνος ήταν σαρματικός, γοτθικός και είχε 500 τίτλους. Είχε πάρει παραμάζω. Για κάθε χωριό. Ναι, για κάθε χωριό που είχε ξεπατώσει. Και έτσι και τώρα τα ονόματα είναι λίγο... Οι βασιλιάδες της Gondor, ναι. Έχουν τώρα τα ονόματα είναι λίγο περίεργα. Είναι η Ρομαντέσιλ, από τους Νούμπαρ που είχαν νικήσει. Αν δεν μας τα πει ο ίδιος ο Tolkien και πώς προφέρονται. Ναι. Ουμπαρντάσιλ που είχε νικήσει τους Ούμπαρ, πώς λέγανε αυτούς τους άγριους τύπους. Είναι ας πούμε ένας παραλληλισμός ο οποίος αυτομάτως βλέπεις ότι έχει ένα έτσι, πώς το λένε, μια ομοιότητα άμεση. Μην ξεχνάμε ότι η Gondor είναι ο φάρος του ανθρώπινου πολιτισμού. Ναι. Είναι η πόλη με τα μεγάλα τείχη, με τις βιβλιοθήκες. Με τους λόγιους, τους οχούς, την τεχνολογία της εποχής με την ψηλή.
Και είναι οι καλοί τέλος πάντων. Εκπροσωπούν τον πολιτισμό των ανθρώπων που κάποτε ήταν ανώτερος και στον υπόλοιπο κόσμο καταραίει και είναι ο φάρος εκεί που παραμένει μέσα στη βαρβαρότητα. Ναι. Κάπως έτσι να το θέσουμε. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο που βλέπανε οι Βυζαντινοί τον εαυτό τους, περιγράφεται η Γκόντορ. Ναι. Και η Γκόντορ βλέπει τον εαυτό της έτσι πάντως στο όλο κόνσεπτ. Οι ομοιότητες δεν σταματάνε εδώ, είναι και στη γλώσσα. Ξέρουμε στο Βυζάντιο, επειδή είναι μετεξέλιξη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, η γλώσσα, η ομιλούμενη ήταν τα ελληνικά. Η καθιερωμένη ας πούμε ναι. γλώσσα. Και κάποιοι λόγοι, παιδιά όταν λέμε κάποιοι λόγοι, όχι Επιστηνιάνου, μέχρι και Νικηφόρο Φωκά, μιλάγαν ακόμα λατινικά ή γράφαν κάποια δοκίμια στα λατινικά. Οι λόγοι, ας πούμε, οι διανοούμενοι της εποχής ήταν. Πώς ήταν πριν από κάποια χρόνια τα γαλλικά που μιλάγαν στο Παρίσι, έτσι, αν καταλάβουν κάποιοι που ίσως δεν έχουν επαφή με το ιστορικό, ήταν η γλώσσα των. Όπως ήταν στην Ελλάδα μέχρι πριν από την προηγούμενη γενιά, τους γονείς μας, η καθαρεύουσα. Που μιλάγανε αρχαΐζοντα οι μορφωμένοι και οι λαϊκοί μιλούσαν. Βέβαια, εδώ μες στο Βυζάντιο και στην Γκόντορ μιλάμε για διαφορετική γλώσσα στην ουσία. Διαφορετική γλώσσα. Οπότε τι μιλάνε οι Γκοντοριανοί, οι λαϊκοί λοιπόν, πώς τα λένε? Τα Σίνταριν. Τα Σίνταριν. Τα common που λέμε στα D&D. Ναι. Ήτανε δεν μιλάνε αγγλικά που μιλάνε στη ταινία. Και την. Συνταρινά. Ναι, συνταρινά. Και μορφωμένη. Πάντα είχα πρόβλημα να το προφέρω την. Κουενία. Έχω ακούσει από διάφορους τρόπους. Αν δεν βγει ο Λέγκολας ο ίδιος να μας το πει. Λέγκολας, ναι. Έτσι μιλάνε μορφωμένοι. Έτσι είναι γλώσσα ξωτικών, άρα. Ναι. Και τα ξωτικά, όποιος έχει διαβάσει το Silmarillion, έχουν πολλούς διαφορετικούς πολιτισμούς που είχαν αρκετές διαφορετικές. Επίσης τα ξωτικά είναι εν μέρει πρόγονοι των βασιλών της Γκόντορ, γιατί έχουν καταγωγή από εκεί. Ωραία. Νομίζω καλό θα ήταν. Αρχιτεκτονική, έχει Γκόντορ, έχει θόλους. Έχει θόλους όπως η Αγία Σοφία. Στην ναι. Οσγκίλιαθ υπάρχει ο τρούλος, το δείχνει και στην ταινία. Υπάρχει ο τρούλος ο μεγάλος που θυμίζει τις εκκλησίες που έχουμε στο μυαλό, νομίζω την Αγία Σοφία κυρίως, αλλά γενικά φτιάχνανε γενικά πολλές, ήταν γουστάρα να φτιάχνουν εκκλησίες οι άνθρωποι. Να πάμε λίγο στην ιστορία για να καταλάβουμε ότι δεν είναι απλά κάποιες εικονικές, δεν είναι απλά ένα θέμα, ένα theme το Βυζάντιο, έχει και άλλες ομοιότητες. Έχω ένα απόφθεγμα εδώ που βρήκαμε. Διάβασε το μιας και το έχεις. Διάβασε το στα αγγλέζικα. Επειδή είμαι λίγο πλάιες στην οθόνη, αν θες διάβασε το λίγο και εσύ να το δίκιο. Είναι στα αγγλικά. Θα το πω ποιητικά. Ναι. Όχι, θα το πω εγώ, εντάξει. In the South. Πες το εσύ. Λοιπόν, εδώ είναι παραλληλισμός όπως τον κάνει ο ίδιος ο Tolkien, γιατί για αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Και λέει: In the south of Gondor rises to a peak of power, almost reflecting Numenor, and then fades slowly to decay the Middle Age. A kind of proud, venerable but increasingly important Byzantium. Decayed Middle Age, yes, το είπα. Και λέει και από κάτω, όπως το περιγράφει και μέσα στο βιβλίο, Now we come to the half-ruinous Byzantine city of Minas Tirith. Αυτά είναι τα λόγια του Tolkien. Ουσιαστικά κάνει. Όχι στο βιβλίο, παιδιά, μην το εξηγούμαστε. Σε συνέντευξή του, ναι. Ραδιοφωνική, αν θυμάμαι καλά. Σε επιστολή. Δεν θυμάμαι. Έχω την επιστολή στο BBC σε ραδιόφωνο. Αυτό που κάνει εδώ ο Tolkien ουσιαστικά είναι δεν παραλληλίζει την Βυζαντινή Αυτοκρατορία με το Νούμερορ και με την Gondor και όλα αυτά. Βασικά το αντίθετο. Παραλληλίζει ουσιαστικά τον πραγματικό κόσμο με το βιβλίο του, σαν να ήταν αναστραμμένη η ρόλη, ας πούμε. Το οποίο, αν μη τι άλλο, νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον και έτσι το κάνει και τον παραλληλισμό να έρχεται πιο κοντά σε αυτό που ίσως θέλει να δώσει, χωρίς να προσπαθεί, ας πούμε, να κάνει κάτι. Πράγμα που μας κάνει να απορούμε, τελικά σκέφτηκε, πήρε την έμπνευση ή απλά τύχανε οι συμπτώσεις τόσο όμορφα δεμένες. Είναι πάρα πολλές συμπτώσεις, νομίζω. Είναι πάρα πολλές συμπτώσεις. Δεμένες. Βέβαια θα μου πεις, στη σημερινή εποχή, ας πούμε, επειδή υπάρχει τόσος μεγάλος πλούτος ιδεών, θεωρώ ότι είναι πρακτικά αδύνατο, να το πω έτσι, να έχεις κάποια παρθενογένεση σε κάποια ιδέα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να έχεις κάτι τόσο πρωτότυπο πια. Δηλαδή, κάτι θα έχεις δει κάπου. Δηλαδή, κάποια μοτίβα έχουν περάσει τόσο στο υποσυνείδητό μας, που χωρίς να τα κάνουμε επίτηδες μπορεί να τα ξαναδημιουργούμε και να τα αναπαράγουμε στην τέχνη. Ναι. Το βασίλειο που πολεμάει. Το παλιό μεγάλο βασίλειο. Αυτό είναι μια θεματική που υπάρχει από το Μεσαίωνα. Στο Μεσαίωνα υπήρχε η αρχαία Ρώμη,
Στο Βυζάντιο υπήρχε η αρχαία αυτοκρατορία πάλι και στον Τόλκιν υπάρχει το παλιό βασίλειο της Άρνορ. Είναι ουσιαστικά η ενοποιημένη αυτοκρατορία. Ναι, που έχει κατακαιρματιστεί, έχει χωριστεί στα δύο και έχει μείνει η Γκόντορ πλέον που είναι στο νότο και το βόρειο βασίλειο, η Άρνορ εκεί πέρα έχει καταστραφεί. Θυμίζει κάτι όπως έπεσε η Ρώμη, ας πούμε. Και πάντα υπήρχε ελπίδα. Υπάρχει εποχή της παρακμής, διαχωρίζονται, στην αρχή είναι ενοποιημένο, διαχωρίζονται. Έχει και πλέον όταν εισβάλλει ο Witch King, αυτός που έχετε δει στην ταινία με το μεγάλο φλέιλ. Το φλέιλ, ναι. Ουσιαστικά το διαλύει το βασίλειο και μένει πλέον μόνο ο νότος. Ναι. Ο πολιτισμένος νότος. Οπότε έτσι και οι δύο, ας πούμε, αυτοκρατορίες εντός εισαγωγικών, και στο Lord of the Rings αυτοκρατορία το βασίλειο της Γκόντορ, όπως και η Βυζαντινή αυτοκρατορία, έχουν γεννηθεί μέσα από μια καταστροφή, μέσα από ένα περιστατικό το οποίο δημιούργησε μια κατάρρευση, μια πτώση, ας πούμε, έτσι ένα... Επίσης, θεωρητικά, η αρχική πρωτεύουσα είναι της Άρνορ, ναι, και το βασίλειο της Γκόντορ είναι υποδιέστερο. Και γίνεται, και ουσιαστικά ξεπερνάει η δεύτερη πόλη μετέπειτα την πρώτη. Σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα τα επίπεδα, ναι. Είναι και τώρα σε όλα τα επίπεδα, έτσι. Αν θες να το θίξουμε και λίγο παραπάνω, όταν αρχίζει, γιατί νομίζω και το βασίλειο της Άρνορ δεν έπεσε σε μία μέρα, δεν καταστράφηκε. Υπήρχε διαχωρισμός. Σιγά σιγά. Υπήρξε διαφθορά. Οι ίδιοι οι βασιλιάδες ήταν πιο αδύναμοι. Υπήρχε παρακμή, δεν φαινόταν ότι υπάρχει παρακμή, και απλά η στρατιωτική εισβολή έδωσε το τέλος στην παρακμή. Το κερασάκι στην τούρτα, ας πούμε, που λέμε. Ωραία. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε, και αυτό με τους βασιλιάδες εδώ πέρα το κόνσεπτ το οποίο υπάρχει, ο αυτοκράτορας ο Ανατολικός θεωρητικά και όχι θεωρητικά, πρακτικά ήταν, αν το πάρουμε... Δεν υπάρχει, εντάξει, στο Βυζάντιο δεν υπάρχει ανατολικός και δυτικός αυτοκράτορας. Ναι. Υπάρχει ο αυτοκράτορας. Και υπάρχει διοικητικός διαχωρισμός. Μπράβο. Ο Ανατολικός όμως ήταν θεωρητικά υποδέστερος του δυτικού. Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Στα χαρτιά τώρα. Μπορούσε να το διατάξει, ας πούμε, ο δυτικός. Βέβαια, όταν είχε φτάσει στο σημείο το Ανατολικό κράτος να είναι καλύτερα σε οικονομική κατάσταση, στρατιωτικά δεν το συζητάμε, δημογραφικά δεν το συζητάμε. Θα λέγω ότι η θέση του βασιλιά την παίρνει η σύγκλιτος της Ρώμης και η σύγκλιτος της Κωνσταντινούπολης. Βέβαια, κάποια στιγμή δεν είναι καθόλου δύναμη σύγκλιτος της Κωνσταντινούπολης, άρα όλο το ιεραρχικό πάει περίπατο. Ναι. Η Άρνορ, όπως και η Δύση, βυθίζεται στο χάος και δημιουργούνται άλλα μικρά βασίλεια. Μπορούμε να πούμε λίγο ότι έρχονται και κάποια άλλοι λαοί κατά κάποιο τρόπο και αναμειγνύονται. Παραμένει λίγο για παράδειγμα με τους Ντούνεντάιν, αλλά και αυτοί σαν ουσιαστικά κατάλοιπο παρά ως οργανωμένο κράτος. Δεν είναι δομικό χαρακτηριστικό δηλαδή του Βορρά. Είναι κατάλοιπο. Και η Γκόντορ συνεχίζει, περνάει αυξομοιώσεις στην ιστορία της, εποχές ακμής, εποχές παρακμής, ξανά εποχές ακμής, ξανά εποχές παρακμής. Παιδιά, είναι ακριβώς το ίδιο story. Και έχει να κάνει και όπως και με τη Βυζαντινή αυτοκρατορία. Όταν θα μου πεις κάθε βασίλειο, κάθε αυτοκρατορία το ίδιο δεν περνούσε. Όταν οι βασιλιάδες είναι καλοί, αντιμετωπίζει κάποια. Κάθε βασίλειο, κάθε αυτοκρατορία, όχι για 1000 χρόνια. Όχι για 1000 χρόνια. Αλλά αυτό δείχνει, ρε παιδί μου, ότι όσο εμφανίζονται καλοί βασιλιάδες, δυναμικοί, ισχυροί κτλ., πηγαίνει καλά η Γκόντορ, και όταν εμφανίζονται αδύναμοι ηγέτες, τότε είναι που αρχίζουν τα προβλήματα. Υπάρχει πάντα η Γκόντορ, δηλαδή τα τείχη της Γκόντορ είναι στη χειρότερη περίπτωση προπύργιο του πολιτισμού. Δηλαδή πάντα, όσο παρακμή και να υπάρχει, εκεί σταματάει η εισβολή, το σκοτάδι και η επέλαση των βαρβάρων. Ναι, και όπως και στην ιστορία και η Γκόντορ, έτσι, αντιμετώπιζε διαρκώς επελάσεις από βαρβαρικούς λαούς, ας πούμε, νομάδες. Είναι το ίδιο story. Φτάνουν έξω από τα τύχη. Μόνιμα. Σε πολλές φάσεις. Δεν είναι μόνο στην ταινία, παιδιά, στα Πέλενορ που φτάνουν έξω. Σε όλη την ιστορία της Γκόντορ υπάρχουν επιδρομές. Ναι, από την αντίστοιχα, όπως είχαμε εμείς από την Ανατολή, αυτούς έρχονται από το βορρά διάφοροι λαοί, οι οποίοι από το βορρά, από την Ανατολή, από το νότο οι Χάραντ. Οι πειρατές επίσης έρχονται και αυτοί από το νότο εκεί πέρα στο
στον κόλπο που έχει η Gondor. Γενικά είναι περικυκλωμένοι από παντού και έρχονται όλοι να πάρουν τα εδάφη της αυτοκρατορίας. Ή δεν έρχονται καν να τα πάρουν, είναι απλά επιθετικοί λαοί. Επιδράμουν. Άγριοι που επιδράμουν, έτσι, και θέλουν να πάρουν, και αυτό είναι ένα κομμάτι από την πίτα, ας πούμε. Σε μια συνέχεια, εδώ πέρα έχουμε και μια σημείωση που είχαμε κάνει για τον Καρλομάγνο και την Ειρήνη. Και αυτοί αντίστοιχα, έτσι, οι Βόρειοι, ας πούμε, προσπαθήσανε να πάρουν, όταν φτιάχναν κάποια βασίλεια, να καταλάβουν την εξουσία, τον θρόνο. Θρόνο. Έτσι έγινε και εκεί πέρα, και προσπαθήσανε, και ο Καρλομάγνος προσπαθήσει να πάρει την Ειρήνη, και ο Όθωνας πιο μετά προσπάθησε να ζητήσει πάλι πριγκίπισσα Βυζαντινή. Στο Lord of the Rings, ας πούμε, στον κόσμο της Μέσης Γης, τον απέρριψε πριγκίπισσα τον αντίστοιχο Καρλομάγνο. Εδώ σε εμάς τι είχε γίνει με την αυτοκράτηρα? Την σταματήσαν οι ευγενείς. Αντέδρασε η Σύγκλιτος και ο λαός. Γιατί ξέρανε τι θα γίνει. Ότι ήθελε άλλος να φτιάξει. Εντάξει, φυσικά ναι. Ένα δικό του κράτος. Ναι, γινόταν φράντικο. Ναι, και το λήξανε εκεί πέρα το έγινε προσπάθεια μετά και από τους Γερμανούς, από τους Όθωνες εκεί. Παντρεύτηκαν οι Όθωνες την ανιψιά του στη Μυσκέλα. Πρακτικά. Όχι, ανιψιά του ήταν, απλά δεν ήταν άμεσα συνδεμένη με την Royal Family. Η Βυζαντινή δεν το σκεφτόταν βέβαια έτσι. Αλλά πρακτικά οι Γερμανοί αυτό που κατάφεραν να κάνουν είναι η αυλή τους να αποκτήσει λίγο πιο εκλεπτισμένους τρόπους. Πήρανε πυρούνια, μαχαίρια, μάθαν λίγο να πίνουν πιο καλό κρασί, τέτοια πράγματα. Εντάξει, ήταν και αυτό ένα level up, φίλε, να το πούμε έτσι. Έτσι, να μιλήσουμε και για την ακμή, έτσι, της Gondor, που έχει σχέση με την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Όταν η Gondor ακμάζει, κάνει μια αντεπίθεση, όπως είχε κάνει με το Βελισσάριο, μπορείς να πεις, είναι λίγο... Σε πολλές φάσεις, αυτό που λέγαμε, με το Βελισσάριο, μετά με τους Μακεδόνες, μετά τους Ισαύρους που κάνουν την άμυνα. Έρχονται η Μακεδονική δυναστεία, εννοούμε. Καταλαμβάνει τα Βαλκάνια πάλι εκεί πέρα. Ξαναπαίρνει τα Βαλκάνια, ξαναπαίρνει κομμάτια της Μικράς Ασίας, σιγά σιγά προωθείται. Ποτάσει άλλους λαούς. Κατά αντίστοιχο γίνεται εκεί πέρα, και παίρνουν το Ρουρ. Έχω και θέμα με το να τα προφέρω, γιατί είναι και αυτό που λες, αυτά που δεν έχουν ακουστεί, τώρα είναι και κάπως τέτοια. Εμείς είμαστε σε άλλη γλώσσα, όπως σημαίνει ότι δεν έχουμε και άμεση σύνδεση, έτσι όπως οι Αγγλοσάξονες. Αν και νομίζω ότι μόνο ο Tolkien δεν ξέρει πώς ακριβώς τα είχε στο μυαλό του να προφέρονται. Έχει φτιάξει και κανόνες ειδικούς για τις γλώσσες του, ας πούμε. Εντάξει, είναι λίγο τέτοιο. Αυτό έχει και μια άμεση σχέση. Επίσης, οι εχθροί μοιάζουν. Και θέλω να καταλήξω, ας πούμε. Εκεί όταν επιτεθήκανε στους Χαράντ, πώς προφέρονται, οι Χαράντριμ στο νότο, ας πούμε, θυμίζουν κάπως έτσι με την επανακατάληψη της Κρήτης, τις προσπάθειες επίθεσης στην Αλεξάνδρεια. Πολλές φορές πήγαμε να επιτεθούμε στην Αλεξάνδρεια. Δεν βγήκε βέβαια. Μέχρι και Μανουήλ Κομνηνού όμως προσπαθούσαμε. Ναι. Αλλά θυμίζουν πολύ αυτούς τους λαούς. Τώρα οι άλλοι, πώς λέγανε αυτούς που μοιάζουν με τους λαούς της Στέπας, οι διάφοροι? Οι Variax, νομίζω. Varen Riders, οι Balkoth. Τώρα τα έχω γράψει εδώ πέρα, αλλά είναι λίγο περίεργα τα ονόματα. Που θυμίζουν λαούς της Στέπας σε όλο το φάσμα. Από Σαρμάτες, τους Βιατοσλάβου, ας πούμε, έτσι, Ρωσοσλάβους, κάτι. Ακόμα και πιο παλιά καταστάσεις, όπως Σαρμάτες και διάφορους Γερμανο αυτούς. Έχουν έτσι μια τέτοια. Έχει και κάποιους άλλους παραλληλισμούς. Τώρα να μπούμε σε λεπτομέρειες για τα βαγόνια που είχαν και οι αντίστοιχοι που κάνανε την άμυνα και χάσαμε από τους Γότθους, ας πούμε. Έχει και μια αντίστοιχη μάχη εκεί πέρα με την Gondor, νομίζω. Το πολιτισμικό υπόβαθρο. Οι Πετσενέγοι είχαν βαγόνια, ποιοι άλλοι? Των εγκαταστημένων πληθυσμών, του πολιτισμού έναντι των λαών με νομαδικές καταβολές. Ναι. Των λαών που δεν δημιουργούν πολιτισμό, να προσπαθούν να υποφεληθούν από τους σπόρους των εγκαταστημένων. Μια και είπες για το Σβιατοσλάβο, ο Έλντακαρ, ο βασιλιάς που είχε χάσει το θρόνο στην Gondor, όπως και ο βασίλης ο Βουλγαροκτόνος, έφερε κάτι βόρειους εκεί, τους περιγράφει λίγο σαν τους Σλάβους. Και δηλαδή οι παραλληλισμοί, άμα το δεις, είναι πάρα πολλοί που μοιάζουν. Είναι σκανδιναβού. Ο Tolkien, επειδή ξέρει και γλωσσολογία και γεωγραφία και ιστορία,
Νομίζω ότι του Μα βγαίνει και λόγω γεωγραφίας του φαίνεται φυσιολογικό να γίνεται αυτό, γιατί Ναι. ακολουθεί τους βασικούς κανόνες της λογικής αυτό που συμβαίνει. Και έρχονται αυτοί οι βόρειοι, ας πούμε, και βοηθάνε τον Μπαίνει στους διψασμένους δυναμικούς βόρειους που συνήθως δεν έχουν οργάνωση, τους δίνεις αυτό που τους λείπει, οργάνωση, και τους χρησιμοποιείς προς όφελός σου στην δικιά σου κοινωνία που είναι πιο μαλθακή. Πιο μαλθακή, okay. Αυτό ισχύει. Εντάξει. Να προχωρήσουμε. Ένα άλλο θέμα το οποίο έχω σημειώσει εδώ, που το συζητάγαμε και μαζί, ότι και η Γκόντορ και η αυτοκρατορία η Βυζαντινή πρακτικά ξεκινάει συνέχεια και παρακμάζει και χάνει ισχύ, γιατί ο καλύτερος της εχθρός είναι αυτός της. Κάνει συνέχεια εμφυλίους πολέμους, έχει διαρκώς διενέξεις, διαρκώς έχει έτσι προβλήματα τα οποία πηγάζουν από, πώς το λένε, από την... Έλα μωρέ, πες τη λέξη. Τα εσωτερικά τα προβλήματα, από την παρακμή αυτή. Από την εσωτερική παρακμή. Ναι, έχει να αντιμετωπίσει την εσωτερική παρακμή. Είναι ταυτόχρονα λογοτεχνικό και είναι και μια πραγματικότητα. Είναι και η πραγματικότητα και η λογοτεχνία μαζί συνδυάζονται. Κάπως, ναι. Είναι ουσιαστικά η ύπαρξη του βασιλείου. Είναι μια προσπάθεια έναντι στην αναπόφευκτη παρακμή. Ξέρουμε ότι κάποια στιγμή θα έρθει παρακμή. Και αυτοί παλεύουν για χιλιετίες και κρατιούνται. Και όταν χάνουν και τα πιο σημαντικά του σημεία, την Αλεξάνδρεια ας πούμε, ή κάποιες άλλες κτίσεις στην Ανατολή, όπως και με τους Πέρσες. Η Νοσγκίλια θα τα χάνουν. Νοσγκίλια, ας πούμε, που είναι σαν να την παίρνουν κάτι σαν Πέρσο αυτό, ας πούμε, αντίστοιχο. Δεν καταφέρουν να τα ξαναπάρουν πίσω και δεν καταφέρουν ξανά να φτάσουν στην πρώτη δόξα. Στην πρώτη δόξα αυτή που είχαν. Και το αγαπημένο μου, εμένα αυτό που μου άρεσε πιο πολύ, είναι με το μαρμαρωμένο βασιλιά που έχουμε εμείς εδώ πέρα, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Τον παλαιολόγο, ουσιαστικά. Για κάποιο λόγο κάποιοι λένε συνέχεια ότι είναι ο Βατάντζης σε κάποια σχόλια που είχαμε στα βίντεο. Δεν το έχω ακούσει ποτέ εγώ αυτό το πράγμα. Εγώ το ξέρω, δεν αφορά το θέμα της συζήτησης. Ναι. Ουσιαστικά είναι μια προσπάθεια, επειδή ο Βατάντζης θεωρείται Άγιος και επίσης δεν έχει τους τριγμούς με την εκκλησία, δεν έχει το εκκλησιαστικό κομμάτι, γι' αυτό. Επειδή ο μαρμαρωμένος βασιλιάς επί χρόνια ήταν ο παλαιολόγος. Αυτός είναι ο μύθος. Ο Βατάντζης έχει αγιοποιηθεί, πολύ μεγάλος βασιλιάς και πολύ σημαντικός ως προς το πώς θα συνεχίσει η ιστορία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, αλλά ναι. Έχει άλλα θέματα, πιο πολύ πολιτισμικά σε σχέση με εμάς τους Έλληνες, σωστά, δηλαδή αυτό μας... Ο Βατάντζης, ναι. Αυτό μας είναι πολύ τέτοιος. Ο Άραγκορν είναι η ενσάρκωση του μύθου του μαρμαρωμένου βασιλιά, έρχεται από το πουθενά στο προσκήνιο. Κάνει την άμυνά του. Ευτυχώς είμαστε στο φάντασι σκηνικό και το κακό δεν είναι. Δηλαδή δεν λέω ότι είναι η κακή και η καλή, γιατί μιλάμε για πραγματικό κόσμο. Καταλαβαίνετε. Για εμάς, ας πούμε, για τους Έλληνες, είναι λίγο πονεμένη η ιστορία της Κωνσταντινούπολης. Στο story του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, που όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι ταυτιζόμαστε με την Γκόντορ, δεν υπάρχει πτώση, δεν υπάρχει άλωση. Υπάρχει νίκη του. Τελευταία στιγμή. Τελευταία στιγμή, ακριβώς. Ενώνονται οι Ροχίριμ με τους Γκοντοριανούς, Γκοντοριανέζους που λέει ένας φίλος μου, ενώνονται και λόγω της ένωσης αυτούς... Οι Ροχίριμ, θυμάσαι που το συζητάγαμε. Ναι, οι Ροχίριμ, ποιοι είναι οι Ροχίριμ? Εγώ έχω πει, οι Ροχίριμ, αν το πάρουμε σαν story, σαν λαός, αν υπάρχει το παράλληλο, είναι οι Βούλγαροι στην πραγματικότητα. Και θυμίζουν πιο πολύ την πολιορκία από τους Άραβες. Τη Θεσσαλονίκη. Όχι, της Κωνσταντινούπολης που έσκασαν με τον Τρέβελ, αν θυμάμαι καλά, τον Χάνο. Τότε ήταν ακόμα Χάνος, λόγω ήταν Τσάρος ο βασιλιάς του, στο Μεγαλιστές. Καν. Ναι, Καν, ο Χάνος τον Χάνο. Όχι Χάνος εκεί. Όχι Χάνο. Και ουσιαστικά έχει μια συμφωνία με τον Λέοντα. Πολιορκούν οι Άραβες την Κωνσταντινούπολη και σκάνε στα νότα τους οι Βούλγαροι και τους τσακίζουν. Νομίζω το story ιδίως στα Πέλενορ είναι ακριβώς το ίδιο. Ναι. Όχι, είναι νομίζω... Και το κάνουν στην ιστορία της Μέσης Αιγύπτου. Οι Ροχίριμ το κάνουν 2 φορές αυτό. Ναι. Το κάνουν και στο Πέλενορ, το κάνουν και, αν θυμάμαι καλά, στην αρχή της πρώτης εποχής. Στην αρχή της πρώτης εποχής. Νομίζω ότι το έχω κάπου. Δεν ξέρω. Αλλά είναι τόσο πολλοί παραλληλισμοί και οι ομοιότητες στο story και στην πραγματική ιστορία που πραγματικά λες ρε φίλε, εντάξει, είναι περίεργο. Εντάξει, το πώς προσαρμόζονται πολιτισμικά και οι Ροχίριμ
έχω την εντύπωση ότι είναι. Εντάξει, Η Ροχίριμ σαν Ροχίριμ. Αυτό το ωραίο. Αυτό. Είναι... Νομίζω ότι είναι Σάξονες. Πολιτισμικά δεν το έχω συζητήσει. Σ' άλλο podcast θα υποθεί. Ναι. Επίσης, όλα αυτά που περιγράφουμε και σαν ιστορία, έχω τη στεναρή εντύπωση ότι θα μπορούσα να πεις ότι. Ίσως δεν θέλω να φύγω πολύ μακριά από το κόνσεπτ μας, αλλά αν ήσουν αρχαίος, μεσαιωνικός Άγγλος, θα μπορούσες λίγο πάλι να βλέπεις λίγο έτσι τη Βρετανία σε σχέση με το πώς θα μπορείς να παραλληλήσεις και τη Βρετανία στο ίδιο κόνσεπτ αυτό που έχουμε βάλει εδώ πέρα. Το πώς ήταν οι Βρετανοί που ήρθαν οι Σάξονες και μετά ήρθαν και οι Δανείοι και όλο αυτό το. Γιατί και αυτοί Βυζάντιο θέλαν να είναι. Αυτό θέλω να πω. Και οι Βρετανοί Βυζάντιο θέλαν να είναι. Αυτό θέλαν να είναι. Πριν έρθουν οι Νορμάνδοι, όλη τη Δυτική Ευρώπη τότε, παιδιά, να γίνουν όλοι Ρωμαίοι. Μέχρι τους Νορμανδούς ήταν να γίνουν όλοι ξανά Ρωμαίοι. Ναι. Εξού και η λέξη ρομαντισμός, παιδιά. Ναι. Ρομάντζο. Το ρομάντζο είναι, δηλαδή είναι το τραγούδι που αναφέρεται στα παλιά χρόνια που οι Ρωμαίοι ήταν οι καλύτεροι όλων. Και από εκεί η έννοια του ρομαντισμού, η έννοια αυτού που λέμε ότι είναι κάτι ιδανικό και το βλέπουμε ρομαντικά, προέρχεται από την ιδέα της Ρώμης. Ότι κάποτε υπήρχε ένας πολύ όμορφος κόσμος. Παλιά ήταν όλα καλά, ναι. Που είχαμε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και ξαφνικά έγινε χάος όταν κατακαιρματίστηκε. Και δημιουργήθηκε βέβαια η αυτοδιάθεση όλων των λαών που ζούσαν. Έφτιαξε καθένα το δικό του βασίλειο για να μπορούν να σκοτώνονται μεταξύ του πιο εύκολα. Αυτό κάθε φορά που θα είστε με την κοπέλα σας σε ένα παγκάκι και θα βλέπετε τα άστρα, να σκέφτεστε ένα λεγιονάριο. Ματωμένο, ιδρωμένο. Στη Βρετανία κάπου, στο πουθενά, να φυλάει το τίποτα, ας πούμε. Εντάξει, αγόρια, μην το θυμάστε. Οι κυρίες μπορούν να το σκεφτούν και να. Είναι καλύτερο. Να σκεφτώ ότι είστε με έναν λεγιονάριο εκείνη την ώρα. Να βγω κι εγώ έτσι, να ανάψω τα αίματα λίγο. Να μιλήσουμε λίγο να δω λίγο και που είμαστε. Να μιλήσουμε εδώ για τη στρατηγική και τα λοιπά εδώ πέρα. Λίγο τη φυσική τοποθεσία, τη φυσική γεωγραφία. Ναι, ας πούμε για τη γεωγραφία. Τη γεωπολιτική και τη γεωγραφία. Η γεωγραφία, δεν ξέρω Γιάννη, έχεις σκεφτεί ποτέ ο Τόλκιν έφτιαξε πρώτα τη γεωγραφία και μετά τον κόσμο του ή πρώτα τον κόσμο του και μετά τη γεωγραφία? Το ξέρουμε. Θεωρώ ότι έφτιαξε τον κόσμο στο μυαλό του μετά το λογοτεχνικό και μετά τελειοποίησε τη γεωγραφία. Γιατί ξέρεις τι παίζει. Ο τρόπος με τον οποίο είναι φτιαγμένη η γεωγραφία θυμίζει πάρα πολύ την Βυζαντινή Αυτοκρατορία, την Κωνσταντινούπολη κυρίως, η Γκόντορ, το πώς είναι τοποθετημένη, όχι τη Ρώμη που θα μπορούσες να πεις ότι θα έλεγες Ρωμαίοι, ξέρω εγώ. Θυμίζει πάρα πολύ το που βρίσκεται η Κωνσταντινούπολη, την ιστορία της, το όλο σκηνικό που παίχτηκε εκεί πέρα. Και νομίζω ότι. Απλά αντί για θάλασσα υπάρχει ο ποταμός. Ναι, αυτό, υπάρχει ένας ποταμός. Για όσους δεν ξέρουν, επειδή όσοι έχετε δει την ταινία δεν έχετε δει τον χάρτη. Ναι. Σκεφτείτε ότι. Μπορώ να τον βάλω στο editing λίγο να το δούνε τα παιδιά. Θα βάλουμε ένα χάρτη, δεν βρούμε ένα χάρτη, το βάλουμε. Η Γκόντορ είναι πάνω σε λόφο, αλλά είναι σε μια πεδιάδα, αλλά πέρα από την πεδιάδα είναι ένας ποταμός. Δηλαδή υπάρχει φυσικό σύνορο. Που θα μπορούσε να πει η θάλασσα. Που χωρίζει την Ανατολία με την Κωνσταντινούπολη, ας πούμε. Ναι, ουσιαστικά που χωρίζει το ανατολικό κομμάτι που είναι το χάος, ναι, με το κομμάτι που είναι πάντα υπό τον έλεγχο. Βέβαια, επειδή είναι πιο λογοτεχνικό, ναι, φαντάζομαι ότι βάζει τον ποταμό για να σου χώσει ένα σύνορο, ας πούμε, ο Τόλκιν, να στο κάνει λίγο πιο. Γιατί ο Τόλκιν γενικά είναι πολύ to the point. Δεν είναι διαχωρισμός. Ναι. Το καλό και το κακό. Καλό, το κακό. Ναι. Από εδώ ξεκινάει το καλό, από την άλλη πλευρά είναι η κακία, ας πούμε, πολύ απλά. Και βάζει τον ποταμό αυτόν. Πώς τον είναι τον ποταμό, ρε φίλε, κάτσε τον διαβάσω, τον έχω γράψει. Λέγεται. Ο Άντουιν, δεν είναι? Ναι. Ο Άντουιν και εκεί πέρα είναι η Οσγκίλια, ας πούμε, ναι. Είναι η πόλη που αν έχετε δει ταινία που χάνει ο Φάραμιρ, ναι, το στρατό του. Που γκρεμίζουν τις, ναι, γέφυρες για να μην περάσουν, ναι, τα όργανα, τους καθυστερήσουν, ας πούμε. Και αυτό είναι, ας πούμε, το σύνορο του πολιτισμένου κόσμου και στην πραγματικότητα, αν το δούμε έτσι, κατά κάποιο τρόπο εκεί ήταν η Ιωνία, ας πούμε, ήταν εκεί που τέλειωνε ο πολιτισμένος κόσμος και, ναι, ξεκινούσαν να είναι οι διάφοροι. Είναι ένα κομμάτι του παλιού κόσμου που αξίζει να ανήκει στην Γκόντορ, αλλά ναι, δεν τον έχει μόνιμα από έλεγχο. Τον, ναι, χάνει, τον κερδίζει, ακριβώς όπως έγινε στην Μικρά Ασία σε όλη την περίοδο της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Και περασπίζεται και από διάφορους εχθρούς, έτσι, ας πούμε, ναι, έρχονται. Είναι αυτό που είπαμε, υπάρχουν οι βάρβαροι του Βορρά που μοιάζουν με αυτούς που Γερμανούς, με στέπες. Έναν συνδυασμό στέπας και βόρειου. Ναι.
Υπάρχει ο Νότος ή το Χάραντ, είναι σαν ένα είδος Αφρικάνων, αν κατάλαβα καλά η περιγραφή τους. Εμένα μου θυμίζουν Άραβες, τέτοιους. Βόρειο-Αφρικάνους εμένα μου θυμίζουν. Ναι. Κάτι τέτοιο. Και υπάρχει, καταρχήν είπαμε δεν γράφουμε, δεν λέμε για πραγματικούς ανθρώπους, λέμε με τι μπορεί να μοιάζει. Ναι. Και στην Ανατολή. Νομίζω το Χάραντ είναι ακριβώς σαν την Αφρική με την ποια έννοια. Ότι έχει αυτούς... Σαν καρχιδόνα παλιά, κάτι ένα κόνσεπτ περίεργο. Δεν είναι... Αλλά πιο βάθος έχει λέει κάποιους ανθρώπους πιο εξωτικούς. Πιο Αφρικανούς, πιο εξωτικούς, τώρα δεν μας είπε. Φαντάζομαι να λέει πιο εξωτικούς, διαφορετικούς. Λέει ότι είναι μεγαλόσωμοι, ας πούμε. Θυμίζει ο Χάουαρτ, πώς περίγραφε και αυτός έτσι. Στον Κόναν, λες τώρα. Ναι, στον Κόναν, αυτούς που ζούσαν στα τροπικά δάση. Και στην Ανατολή που είναι το χάος, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο, γιατί από εκεί έρχονται, όπως και στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, οι λαοί της Στέπας που είναι. Υπάρχουν και εκεί μεγάλα βασίλεια. Ναι. Υπάρχει παρακμή εκεί κατά τον Τόλκιν. Ναι. Είναι διεφθαρμένοι. Σκεφτείτε και αυτό πώς ήταν οι Μογγόλοι, ας πούμε, που ερχόντουσαν και ισοπεδώνανε μετά ερχόντουσαν άλλοι. Και την Περσία, ότι είναι μεγάλα βασίλεια. Τα οποία έχουν παρακμάσει. Όμως είτε παρικμάσαν είτε οι εξουσίες τους είναι πάρα πολύ διεφθαρμένες. Δηλαδή νομίζω ότι για τους. Δεν θυμάμαι τότε για τους Χαράντριμ, για τους Ιστέρνης, θα κάνω λάθος. Περιγράφει ότι τα βασίλειά τους είναι μεγάλα, απλά είναι πάρα πολύ διεφθαρμένοι και υποταγμένοι στους άρχοντες του σκότους ή οι βασιλιάδες τους και οι ευγενείς τους. Και στο αντίστοιχο απέναντι από την Gondor είναι τα Orc, ας πούμε, που είναι η Mordor λίγο παρακάτω. Που εκεί πέρα είναι. Εντάξει, εκεί πάμε σε καθαρό fantasy. Πάμε σε πιο fantasy. Ουσιαστικά. Αυτό που θέλω να σου δείξω είναι ότι είναι κάτι κακό, κάτι μυαρό. Το απόλυτο κακό. Το απόλυτο κακό βρίσκεται εκεί μέσα, ας πούμε. Η απειλή βασικά, όχι μην το δεις σαν το κακό, η απειλή του καλού, ας πούμε, αν θες να το δεις. Στον Tolkien είναι το απόλυτο κακό. Ναι. Ο Σάουρον. Είναι ο ίδιος σκοτεινός άρχοντας και τα Orc που είναι ουσιαστικά. Τα Orc είναι πρακτικά διεφθαρμένοι άνθρωποι, διεφθαρμένα εξωτικά, δεν το έχω διευκρινίσει. Στο Silmarillion λέει ότι μπορεί να είναι διεφθαρμένα εξωτικά. Στο Silmarillion λέει ότι είναι τόσο διεφθαρμένα πλάσματα που θα μπορούσαν να ήταν μέχρι και εξωτικά. Δηλαδή έχουν φτάσει σε ένα σημείο παραμόρφωσης και παρακμής που θα μπορούσε να ήταν οτιδήποτε, ας πούμε, πλέον. Δεν μπορεί να περιγράψει τι είναι. Μπορεί να είναι και Orc, απλά να φτιάχτηκαν για να είναι Orc. Ίσως να το πάει για να το παρελύσουμε στην ανθρώπινη ιστορία, ίσως να ομοιάζει πλέον με τους πολιτισμούς που ήρθαν από τη Στέπα, που φέραν την απόλυτη καταστροφή. Που δεν είχαν. Αυτό όλο τους Μογγόλους, ξέρω εγώ, που ισοπεδώνανε. Δεν επηρεάσαν τόσο το Βυζάντιο αυτοί, αλλά την ευρύτερη περιοχή, ναι. Εντάξει, είναι και λογοτεχνικό, πρέπει να υπάρχει μια απειλή, έτσι, ο κακός που έρχεται να κάνει κακό, ας πούμε, γιατί είναι κακός, ας πούμε. Okay. Λοιπόν, εδώ έχουμε μαζέψει κάποια κομμάτια να σας τα δώσουμε και λίγο έτσι με ονόματα. Υπάρχουν τα ανατολικά σύνορα της Gondor, είναι το Eiffel Dwarf που είναι μια οροσειρά, θυμάμαι, μεγάλη. Σκεφτείτε το ανάποδα, πώς θα ήταν η οροσειρά στη Χερσόνησο του Έμμου, κάτι αντίστοιχο, εκεί που είναι το Δυράχιο, ας πούμε. Σκεφτείτε ότι από εκεί, αλλά σκεφτείτε είναι στραμμένο, ότι από εκεί και πέρα είναι μια ψιλοχαώδης κατάσταση. Θα μπορούσαν και τα βουνά της Μικράς Ασίας που είναι και αυτά έτσι δεδαλώδη. Ο Ταύρος, η οροσειρά του Ταύρου. Ναι. Υπήρχε πάλι ένα πέρασμα, εκεί γινόταν με τους Άραβες ιδίως. Και με τους Πέρσες πιο πριν, νομίζω. Με τους Πέρσες ήταν πιο σουρωτήρη η αυτοκρατορία. Με τους Άραβες είχε φτιαχτεί μια no man's land εκεί πέρα. Είχε γίνει πιο μικρή κιόλας, νομίζω, και ήταν πιο. Ο ποταμός Anduin που είπαμε προηγουμένως, που είναι το σύνορο, ας πούμε. Νομίζω ότι εκεί είναι ξεκάθαρα η θάλασσα ο Anduin. Και αυτό, ας πούμε, το κόνσεπτ είναι, ας πούμε, αυτό το Βόσπορος, τα Δαρδανέλια που χωρίζει αυτό που είπαμε προηγουμένως, η θάλασσα που χωρίζει τη Μικρά Ασία με την. Θα έλεγα ότι η οροσειρά του Έμμου μοιάζει με τα βουνά που τη χωρίζουν από το Ρόχαν. Ναι. Την αυτοκρατορία. Θα μπορούσε, μοιάζει πολύ. Απλά σε όλη τη διάρκεια της Μέσης Γης οι βόρειοι γείτονες της αυτοκρατορίας παραμένουν πιστοί, οι Ροχίριμ. Σε εμάς, ενώ ας πούμε, οι Βούλγαροι μας σώσανε στη δεύτερη πολιορκία της Κωνσταντινούπολης, μας βοηθήσαν τουλάχιστον. Μας βοηθήσαν, μας σώσαν κιόλας. Οι Βούλγαροι μετά εξελίχθηκαν σε δικό τους κράτος, αυτόνομο και ουσιαστικά σε εχθρούς. Είχαν και μια ισχυρή πολιτισμική ταυτότητα, γι' αυτό καταφέραν να μην αφομοιωθούν από την αυτοκρατορία. Νομίζω και οι Ροχίριμ είναι λίγο έτσι, ενώ είναι κοντά στους Γκοντοριανούς,
Όπως και εμείς με τους Βούλγαρους είχαμε ίδια θρησκεία. Ναι, είναι διακριτή οντότητα. Άλλο κράτος με δικό του βασιλιά, δηλαδή δεν αφομοιώνεται. Ναι. Ωραία. Να συνεχίσουμε λίγο παρακάτω λίγο να μιλήσουμε για τη στρατηγική σημασία έτσι, λίγο της Μίνας Τίριθ. Εδώ νομίζω. Της πόλης, παιδιά. Πάμε στην πόλη. Κωνσταντινούπολη. Ναι. Εδώ νομίζω ότι είναι πραγματικά ευδιάκριτη η ομοιότητα. Λοιπόν, θες να τα. Θα το λέμε, η Κωνσταντινούπολη έχει 3 σειρές τυχών. 3 σειρές τυχών. Η Gondor είναι φάνταση. Πόσες έχει? 7. Εντάξει. Πόσες έχει? 7 τείχους έχει. Συν το Ράμα Σέκορ που είναι τι είναι, σαν τάφρος, τι είναι και καλά αυτό. Κάτι τέτοιο δεν είναι? Την πύλη τη μαγική εκεί που δεν σπάει. Ναι, με τίποτα. Ήταν από μύθιλ, ήταν φτιαγμένη. Ήταν. Φέρανε οι άλλοι το σφυρί του Γκρόν που ήταν του Μόργκοθ το όπλο. Τι ήταν αυτό που φέρανε? Οπότε έχουν εκεί πέρα αυτοί έτσι. Έχουν τα 7 στρώματα άμυνας στην Gondor που θυμίζουν τα αντίστοιχα της πόλης της Κωνσταντινούπολης, δικής μας. Το μακρύ τείχος που θα μπορούσε να υπάρχει. Έχουν το Θεοδοσιανό τείχος, το τείχος του Κωνσταντίνου, το τείχος του Σεβεράν λέγεται, Σεβεράν ή Σεβεράν, πώς προφέρεται? Παλιά ρωμαϊκό τέτοιο κατάλοιπο. Το τείχος Σέβυρου, ναι. Το τείχος του Παλαιού, του Βυζαντίου, του πρώτου. Το τείχος του μεγάλου παλατιού που φτάνουμε μέσα, ας πούμε. Αυτά δεν ήταν ενεργά την ίδια στιγμή, αλλά παιδιά υπήρχαν. Ναι, αν το σκεφτείς ότι η Gondor είχε 7 τείχη, ας πούμε, 7 άμυνες. Και τέλος, στο μεγάλο το παλάτι υπήρχε ακόμα ένα τελικό τείχος που μέσα στο αυτοκράτορας. Να μπορεί να χρηστεί και ο αυτοκράτορας από τους δικούς του. Ναι. Νομίζω ότι είναι παρεμφερές. Επίσης, τι ήταν η Κωνσταντινούπολη? Η Επτάλοφιν. Έτσι. Ναι. Η Μίνας Τίριθ έχει 7 ομόκεντρα τείχη. Σε ένα λόφο, αλλά έχει πάλι το αριθμός 7. Ναι. Μου σκάνει και εδώ αναφορά πλατωνική, από όσο βλέπω. Ναι. Λες μετά με Ατλαντίδα. Ναι, όχι ότι δεν έχει και αυτό την ομοιότητα, έτσι, σαν στην περιγραφή. Για το σχήμα το κυκλικό που έχει. Δείτε το βίντεο μας για την Ατλαντίδα, είναι πολύ ωραίο. Νομίζω είναι το καλύτερο σε όλο το YouTube. Έχει αυτά τους ομόκεντρους κύκλους, ας πούμε, που περιγράφει το πώς είναι μια διαβάθμιση, ας πούμε, στο όλο το σκηνικό. Λοιπόν, αυτό ταιριάζει με την αρχιτεκτονική που έχουμε σημειώσει εδώ. Δίνεται όμως πολύ μεγάλη σημασία στην Οσγίλια τώρα, στον Θόλο. Και λέει ότι φαίνεται ο Θόλος από μακριά και θυμίζει πώς μπαίνεις όταν είσαι στο Μεσαίωνα, πώς μπαίνεις μέσα στην πόλη και βλέπεις εκεί ένα τεράστιο πράγμα, τον ουρανό να υψώνεται. Άμα το σκεφτείς, ακόμα και τώρα, αν δεις που υπάρχουν ψηλά κτίρια, αν δεις φωτογραφίες, φαίνεται από μακριά. Έτσι. Επίσης, πάμε έτσι σε κάτι που έχει να κάνει και με τη γεωγραφία αλλά και με την πληθυσμιακή σύνθεση της πόλης, ενώ της Μίνας Τίριθ, αλλά και της πόλης. Παιδιά, συγγνώμη, λέω η πόλη και μετά σκέφτομαι ότι μπορεί να αντιστοιχεί και στα δύο. Ναι. Λοιπόν, στην εποχή του πόλεμου του δαχτυλιδιού μένει. Ο πόλεμος του δαχτυλιδιού είναι αυτά που δείχνει ταινία. Αυτά που δείχνει ταινία, παιδιά, ναι. Λοιπόν, ζουν οι μισοί άνθρωποι μέσα στην πόλη. Έχει παραχμάσει. Δηλαδή, ενώ είναι η μεγαλύτερη πόλη των ανθρώπων, είναι μια σκιά του παλιού καλού της εαυτού. Σωστά. Σκεφτείτε η Κωνσταντινούπολη είχε, λέμε, μετά την επανάκτηση από τους Σταυροφόρους, είχε μείνει με πολύ λίγους ανθρώπους. 500 με 200.000 κατοίκους. Γιατί ήταν πολύ λίγοι, γιατί κάποια στιγμή υπολογίζεται ότι πρέπει να ήταν στο 1 εκατομμύριο. Και μπορεί και παραπάνω. Ναι. Γιατί κάπου διάβαζα ότι δεν υπολογίζαν ακριβώς τους μετανάστες που ζούσαν στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Που υπήρχαν πάρα πολλοί. Υπήρχαν Εβραίοι, Άραβες, Λατίνοι, ήταν πάρα πολλοί. Ρώσοι. Είχαν συνοικίες ολόκληρες δικές τους και δεν τους πολιτογραφούσαν όλες τις περιπτώσεις. Έτσι. Δεν ήταν υπήκοοι. Ήταν κατόπιν συμφωνιών με τα άλλα κράτη. Ακριβώς. Οπότε φαντάσου ότι θα μπορούσαν να είναι και αυτοί κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες. Έτσι, μιλάμε για πολλούς ανθρώπους. Έτσι, όταν έρχονται οι εχθροί, ουσιαστικά υπάρχει μια μεγάλη έκταση που είναι ακατοίκητη. Δηλαδή που είναι χωράφια. Δηλαδή περνά στο τείχος και αντί να είναι η πόλη. Είναι χωράφι. Είναι χωράφι. Επειδή κάποτε, όταν λέμε κάποτε, παιδιά, μπορεί να είναι πριν από 100 χρόνια, αλλά σε 100 χρόνια, αν αφήσετε ένα κτίριο και πέσει. Καταρρεύσει, θα μείνει τίποτα. Θα βγουν δεντράκια, θάμνη, τέτοια πράγματα. Ζωά, θα κυκλοφορούν. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα
έχουμε σημειώσει και εδώ πέρα ότι ουσιαστικά ένα άλλο πράγμα που έχει, που εμφανίζεται, είναι μια ζήτηση που έχει ο Φρόντο με τον Φάραμιρ στις ταινίες, στο βιβλίο νομίζω. Που του λέει ο Μπόρομιρ με τον Φάραμιρ, τα δύο αδέρφια του. Ο Στούαρτ, πώς μεταφράζεται? Ο Επίτροπος της Γκόντορ, που είναι ο πατέρας τους, που έχει βάλει τους δύο να προστατεύουν την αυτοκρατορία. Του λέει, ρε παιδί μου, ο Μπόρομιρ είναι πιο φιλοπόλεμος, είναι λίγο πιο λαϊκός, είναι λίγο πιο έτσι ηγετικός κτλ. Στην ταινία ο Μπόρομιρ, ο Φάραμιρ στο βιβλίο είναι πιο ηγετικός στην πραγματικότητα. Ναι, είναι πιο ηγετικός, απλά είναι λίγο διαφορετικός, ενδιαφέρεται πιο πολύ για πιο πνευματικά πράγματα. Αυτό το έχει και μια ζήτηση με το Φρόντο σε κάποια φάση που του λέει ότι, πώς το λέει, στο παρελθόν ότι ήταν... Αναπολύ, το παλιό καλό καιρό που ήταν πιο... η πόλη του, η Μιναστήρη δηλαδή, ήταν πιο πνευματική. Όχι Κωνσταντινούπολη. Όχι Κωνσταντινούπολη. Ήταν πιο πνευματική, είχε περισσότερα βιβλιοθήκες, κόσμο. Τα παλιά καλά χρόνια. Τώρα έχει καταντήσει, τέλος πάντων. Όπως και η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Έτσι όπως το εννοούν οι άνθρωποι της εποχής, του Μεσαίωνα και της τρίτης εποχής, έχει καταντήσει. Ναι, αυτό σκέφτονται. Κάποτε ήταν πολύ καλύτερα. Έχει γίνει πλέον ένα κράτος στρατιωτικό, ας πούμε, μετά ειδικά τον 7ο αιώνα που χάθηκε η Κρήτη από τους Άραβες. Ουσιαστικά ταμπουρώνουν και προσπαθούν με πάση θυσία να προστατεύσουν ό,τι έχει μείνει. Αναγκάζονται, δεν το θέλουν. Αναγκάζονται. Και η Γκόντορ το ίδιο έχει. Αναγκάζεται πάση θυσία να γίνει ένα στρατιωτικοκρατούμενο κράτος, το οποίο δεν έχει. Δεν έχουν εξίσως φιλοπόλεμη κουλτούρα όπως άλλοι λαοί. Το αντίθετο, προσπαθούν να δημιουργήσουν για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Ναι. Και έτσι αναγκάζονται να έχουν αυτό το σύστημα με τα beacons, αυτούς τους φάρους για να ανάβουν τις φωτιές που υπήρχε στη Μικρά Ασία. Μια από τις κορυφαίες σκηνές, μη πολεμικές κορυφαίες σκηνές της ταινίας, αυτό με τους φάρους είναι υπέροχο οπτικά. Το οποίο το είχαμε και εμείς. Και εμείς. Έτσι. Και εμείς. Όταν λέμε εμείς, το είχαμε και στα μηδεναϊκά χρόνια, το είχαμε και στα βυζαντινά χρόνια. Επίσης, έπαιρνε μια φωτιά, παιδιά, στον Ταύρο. Όταν λέμε στον Ταύρο, για να καταλάβετε, μιλάμε στη σημερινή. Αντιόχεια. Στα σημερινά σύνορα Τουρκίας-Συρίας. Κοντά, εντάξει, είναι πλέον όλα στην Τουρκία. Αυτά. Εκεί γύρω τους πάντων. Τα έχει πάρει όλη η Τουρκία. Παίρνει κι άλλα σιγά-σιγά. Ήταν να παίρνει μια φωτιά. Από εκεί. Ναι, στην άκρη της Μικράς Ασίας. Και να ειδοποιήσει στην Κωνσταντινούπολη σε μια μισή ώρα ότι να έρχονται οι Πέρσες, ξέρω εγώ τώρα. Δεν ξέρω ποιοι Άραβες έρχονται. Επίσης εκεί πέρα κάτι άλλο που ήθελα να πω είναι ότι έχουν ένα σύστημα στρατιωτικό και εκεί πέρα, το οποίο, αν έχω καταλάβει καλά, δεν έχει φεουδαρχία η Γκόντορ. Έχει κάτι σαν. Είναι πιο κοντά σε αυτό που είχαμε εμείς τα θέματα, ας πούμε, εδώ στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Όχι ότι είναι το ίδιο προφανώς, αλλά είναι κάτι πιο. Υπάγεται άμεσα ο διοικητής στην Γκόντορ. Δεν είναι το προσωπικό του τσιφλίτη, το προσωπικό του φέουδου. Παρ' όλα αυτά έχει υποχρεώσει να το υπερασπιστεί, ας πούμε, ο ίδιος. Αλλά. Όπως και ο στρατηγός του θέματος. Αυτό ακριβώς. Ναι. Αλλά δεν μπορεί να το σηκώθηκε να πει: εγώ θα παντρευτώ με την τάδε πριγκίπισσα και θα κάνω δικό μου βασίλειο. Εντάξει, τα κάνανε και εδώ οι δικοί μας. Όχι, δεν τα κάνανε. Δεν τα κάνανε νομιμοποιημένα. Δηλαδή δεν μπορούσε να παντρευτεί ένα στρατηγό κάποιον και να πάρει το θέμα και να φύγει. Ενώ σκέψου στην φεουδαρχική Ευρώπη, γι' αυτό ξεκινούσαν. Άλλα Ζαφέντιο, άλλο ξέρω εγώ γιατί. Πήγαινε ο Νορμανδός στην Αγγλία, γινόταν βασιλιά στην Αγγλία. Και λέει: θυμάσαι, βασιλιά της Γαλλίας, ένα κατκτήματα στην Νορμανδία που μου έχει δώσει. Τα παίρνω στο δικό μου το βασίλειο. Μα αφού είχαμε συμφωνήσει. Είναι δικά μου. Δεν είναι δικά σου. Έχω πιο πολλούς. Ναι, αυτά δεν γίνονται στην Γκόντορ. Δεν γίνονται. Και το αντίστοιχο εδώ πέρα που γινόταν, το είχαμε άλλα θέματα αστασιαστών κτλ. Δεν ήταν δημόσιοι υπάλληλοι. Είχαμε αυτό το πρόβλημα. Δεν ήταν η περιουσία του, άρα όταν δεν πληρωνόταν καλά ή όταν βαριόντουσαν, αδιαφορούσαν. Πασοκυκλίβεσαν την Αυτοκρατορία και Γκόντορ. Εντάξει, γιατί ρε φίλε. Sorry παιδιά, είχαμε ένα μικρό τεχνικό θεματάκι και επιστρέφουμε εδώ πέρα. Είχαμε τελειώσει με το σκηνικό ότι Γκόντορ και αναφορά. Μπράβο. Πάμε παρακάτω γιατί είχαμε ένα θεματάκι. Να πούμε ότι η Γκόντορ ουσιαστικά ελέγχει τα ύδατα, δηλαδή την θάλασσα, τον κόλπο του Μπελεφάλας. Έχει μάλιστα και την ναυτική βάση, την Πέλαργκυρ, που είναι ουσιαστικά η ναυτική πόλη. Θα μπορούσε να μοιάζει με την Άβυδο ή θα μπορούσε να μοιάζει με τα Άδανα σε πιο μετέπειτα εποχή.
είναι ουσιαστικά η πόλη που ελέγχει την θάλασσα και έχει τις ναυτικές δυνάμεις της αυτοκρατορίας. Ωραία. Οπότε αυτό θυμίζει κάπως τον κόλπο του, ίσως κόλπο, του Αιγαίου Πέλαγος, αν κλείσει τη θάλασσα. Θα μπορούσαν τα Δαρδανέλια. Μπορούσαν τα Δαρδανέλια. Δεν είναι κόλπος, είναι κλειστός. Αν πάρουμε την Πέλαγη σαν Άβυδο, θα μπορούσαν τα Δαρδανέλια. Σαν παραλληλισμό το έβλεπα πιο πολύ, ότι θα μπορούσε να είναι, ας πούμε, όλο το Αιγαίο Πέλαγος που είναι περίκλειστο από ένα κράτος, ας πούμε. Ναι, αλλά και αυτό θα μπορούσε να είναι. Δηλαδή έχει όλο αυτό το κόνσεπτ. Μπορείς να το πας στο μικρό, στο τοπικό, σαν πόλη, και στο μεγάλο στην εποχή της Αχμής που ήταν όλη η Ανατολική Μεσόγειος. Ναι. Γιατί έλεγχε όλη την Ανατολική. Ναι. Ιδίως τα πρώτα χρόνια που οι Άραβες δεν είχαν φτιάξει ακόμα. Δεν είχαν πάρει την. Βασικά όταν πήραν την Κρήτη ξεκίνησε το. Όχι, εντάξει, φτιάξαν. Στα πρώτα τους 100 χρόνια φτιάξαν με τους Σύρους και τους Έλληνες της Συρίας. Ναι, προφανώς. Φτιάξανε. Okay. Να πάμε και σε κάτι πιο μεταφυσικό, ας πούμε, τώρα που έχει και να κάνει και αυτό πάλι με το όλο κόνσεπτ αυτό της. Λοιπόν, τα τείχη της Μίνας Τίριθ είναι μαγικά. Τα τείχη της Κωνσταντινούπολης είναι προστατευμένα από το Θεό. Από το Θεό τον ίδιο. Δεν πέφτουν και όταν πέφτουν τα τείχη της Μίνας Τίριθ, έρχονται τα όρκ και αυτή τη πάντα. Μίνας Τίριθ χρησιμοποιούν το Γκρόντ, το μαγικό σφυρί, που είναι το όπλο του Μόργκοθ. Το αναφέραμε. Υποτίθεται. Στην Κωνσταντινούπολη, επειδή ο Θεός δεν δίνει όπλα στους κακούς, οι αμαρτίες μας είναι ο λόγος που. Σαν μαγικό όπλο θα μπορούσε να κάνεις τον παραλληλισμό, αν θες να το φτάσεις εκεί με ένα λογικό άλμα το οποίο βγάζει κάποιο νόημα, να πεις ότι τα κανόνια είναι πρακτικά το μαγικό που βοηθάνε τον εχθρό να παραβιάσει τα τείχη της πόλης, έτσι. Ή θα μπορούσαμε να πάμε στους Βυζαντινούς συγγραφείς που καταργούνται τον Ουρβάνο, που λένε ότι το χρήμα και η δυσπιστία, ότι παρόλο που είσαι χριστιανός δεν σέβεσαι τον Θεό, άρα δημιουργείς το κακό. Δημιουργείς το κακό, ναι. Ναι, θα μπορούσε να το πεις και έτσι. Και δεν σταματάνε μόνο στα γεωγραφικά κομμάτια οι ομοιότητες, αλλά και στην γεωπολιτική και στον τρόπο που προσπαθούν τα δύο κράτη, δηλαδή το Βυζάντιο και η Γκόντορ, να τηρήσουν τον πολιτισμό και την ειρήνη. Δηλαδή τι προσπαθούν να κάνουν? Προσπαθούν να περιβάλλονται από φιλικά κράτη, από φίλιους λαούς. Η Γκόντορ, όπως είπαμε, έχει εγκαταστήσει τους Ροχίριμ στα βόρειά της. Το κομμάτι προς τα πάνω είναι θεωρητικά πιο προστατευμένο, δεν είναι ταξωτικά. Η Νάνη λίγο πιο βόρεια ακόμα. Δηλαδή, γενικά, αν εξαιρέσουμε το βόρειο-ανατολικό κομμάτι, ο Βορράς, αν και δεν είναι τόσο ανεπτυγμένος και είναι πεσμένος, ακόμα υποστηρίζεται και στηρίζει σε κρίσιμες στιγμές την Γκόντορ. Το ίδιο πράγμα προσπαθεί και το Βυζάντιο να κάνει συνεχώς. Δηλαδή, όπως είπαμε, οι Βούλγαροι στην αρχή, παρόλο που μετατραπήκαν σε ανταγωνιστές, εγκαθίστανται από τους ίδιους τους Βυζαντινούς. Προσπαθεί στην Ανατολή να έχει το βασίλειο της Αρμενίας μέχρι την εποχή του Βουλγαροκτόνου να το στηρίζει, να είναι συμμαχικό σαν buffer ασπίδα, σαν buffer zone, αλλά όχι όμως να το εκμεταλλευτεί με την έννοια έχουν και τα κοινά πολιτισμικά χαρακτηριστικά. Ότι είναι χριστιανοί και τους βλέπει σαν μια ασπίδα έναντι των απίστων. Την ίδια εποχή το ίδιο κάνουμε και με τους Βενετούς που τους φτιάχνει και στο Λόμπι. Τους Βενετούς, παιδιά, πριν γίνουν και αυτοί πανίσχυροι. Προφανώς, είπαμε, στον φάνταση κόσμο παραμένουν οι άνθρωποι καλοί και πιστοί. Στον πραγματικό κόσμο, όταν αποκτάνε δύναμη, προσπαθούν να αποσχιστούν, να κάνουν το δικό τους. Να κάνουν το καλύτερο για τους δικούς τους. Εντάξει. Η Βενετία είναι ο σύμμαχος των Βυζαντινών, γίνεται ουσιαστικά ναυτική δύναμη. Υπερδύναμη. Ναυτική δύναμη και γίνεται υπερδύναμη μετά όταν μας ρίχνει στην πραγματικότητα. Άρα και εγώ θα μείνω λίγο στο ηθικό κομμάτι, ότι προσπαθούν και οι δύο υπερδυνάμεις να πετύχουν το μέγιστο αποτέλεσμα σταθερότητας. Δηλαδή, αν δείτε, δεν προσπαθούν να επικρατήσουν εναντί άλλων. Κάνουν τους επεκτατικούς πολέμους πάντα με το σκοπικό να πάρουν πίσω εδάφη που ήταν δικά τους. Που τους ανήκουν, αν το πάρεις ηθικά, ας πούμε, τους ανήκουν ακόμα. Ας πούμε. Ακριβώς. Γι' αυτό κάνουν πολέμους. Ναι, αλλά γενικά σαν νοοτροπία δεν προσπαθούν να πάνε σε μέρη που ποτέ δεν κατοικούσαν οι ίδιοι και δεν ανήκε στη δικιά τους, στο δικό τους πολιτισμό. Οι Γκοντοριανοί και αντίστοιχα οι Ρωμαίοι. Και αντίστοιχα οι Ρωμαίοι Βυζαντινοί προσπαθούν ουσιαστικά ακριβώς. Ακόμα και οι επιθετικές τους βλέψεις είναι σε πρώην εδάφη της αυτοκρατορίας. Τέλεια. Γιάννη, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο πάνω στο κόνσεπτ Βυζαντινή, Γκοντοριανή και τις ομοιότητες που θα μπορείς να βρεις στα δύο? Ναι, θέλω να παραμείνω σε ένα κόνσεπτ ότι
στο επίπεδο του πολιτισμού, ο Τόλκιν, ο μεγάλος δάσκαλος. Μεγάλος δάσκαλος αυτός. Αγγλοσάξονας. Αγγλοσάξονας. Έχει κατανόηση, παρόλο που είναι Αγγλοσάξονας και έχει πολλά στοιχεία της δικιάς του κουλτούρας, η Γκόντορ, δηλαδή το πιο σημαντικό κομμάτι για τον υλικό και φιλοσοφικό πολιτισμό. Εντάξει, γιατί όλα είναι σεβαστά. Ναι, προφανώς. Και το Σάιρ είναι κάτι που μπορεί να θες να μείνεις πιο πολύ στο Σάιρ παρά στην Γκόντορ. Αυτόν, ας πούμε, τον ίδιο τον Τόλκιν, φαντάζομαι θα την εκφράζανε πολύ περισσότερο οι Ροχίριμ, έτσι όπως τους περιγράφει. Ή τα Χόμπιτ. Νομίζω τα Χόμπιτ και η Ροχίριμ είναι μια πολεμική εκδοχή του Αγγλοσάξονες. Αυτό ουσιαστικά κάνει. Και εντυμένοι Αγγλοσάξονες. Ναι. Παρόλα αυτά, ο ίδιος αναγνωρίζει ότι στο επίπεδο του πολιτισμού πρέπει να υπάρχει ένα κράτος το οποίο προσπαθεί να περιφράξει ουσιαστικά την ειρήνη, την ασφάλεια, τη γνώση, δηλαδή κάποια πράγματα τα οποία αξίζει να σωθούν. Δηλαδή τους ανθρώπους, αλλά και ό,τι οι άνθρωποι φέρνουν πίσω τους, τον πολιτισμό τους, την κουλτούρα τους. Το καλό που είναι στον κόσμο το δικό του. Το καλό που στο δικό μας τον κόσμο ήταν πολιτισμός αυτός, η κουλτούρα. Την ίδια την αντίληψη, παιδιά, δεν λέμε ποιος ήταν ο καλός και ο κακός στον πραγματικό κόσμο. Όχι, την ίδια την αντίληψη την είχαν και οι πρόγονοι μας οι Βυζαντινοί. Ναι. Ότι αυτή ήταν το καλό. Ναι. Ότι ήταν οι θεματοφύλακες του πολιτισμού, ας πούμε, της μιας κουλτούρας. Και πάλι μην το βλέπετε σαν κάτι με διάκριση, αλλά σαν ένα πολιτισμό ανώτερο, ο οποίος έχει. Φαντάσου να έχεις μια αυτοκρατορία που κρατάει 1000 χρόνια και να είσαι κάτοικος αυτής της αυτοκρατορίας. Φαντάσου πώς αισθάνεσαι ότι δεν τελειώνει ποτέ αυτό. Ναι. Να έχεις και όλα τα υλικά κίνητρα για να τα αισθάνεσαι. Δεν έχεις βιβλιοθήκη, τη βλέπεις τη βιβλιοθήκη. Υπάρχει. Έχεις ωραία κτίρια. Βλέπεις την Αγία Σοφία, βλέπεις τη μεγαλύτερη εκκλησία στον κόσμο. Υπάρχει μια περίπτωση να έχεις ταξιδέψει σε μερικά χωριά πιο έξω, να βλέπεις ότι η ζωή των ανθρώπων είναι χειρότερη. Δεν λέμε ότι ήταν καλύτερη. Ή διαφορετική, ας πούμε. Δεν συγκρίνουμε έναν μεσονικό άνθρωπο με έναν σύγχρονο άνθρωπο. Μιλάμε έναν άνθρωπο που είχε την ευκαιρία να ζήσει στην Κωνσταντινούπολη και έναν άνθρωπο που είχε την ευκαιρία να ζήσει σε ένα χωριό της Μικράς Ασίας. Η πιθανότητα είναι ότι οι ευκαιρίες που θα είχε θα ήταν πολύ περισσότερες. Σκέψου κάτι πάρα πολύ απλό. Ένα χωριό στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή και να ζήσει και στην Αθήνα. Ασχετά αν το πάρουμε από υγεία κτλ. Στη σημερινή εποχή. Οι ευκαιρίες που έχει επαγγελματικά, παραδείγματος χάρη. Ναι, αλλά σε θέμα γνώσης, ας πούμε, τότε ήταν. Σκέψου τώρα έχεις ίντερνετ. Ναι, τότε ήταν ένα χωριό. Τότε υπήρχε μια περίπτωση να μην μπορείς να βρεις βιβλίο στο χωριό σου. Βιβλίο, να μην μπορείς να βρεις ένα βιβλίο να διαβάσεις. Τίποτα να μην διαβάσεις. Και προφανώς θα πρέπει να μην είχε το χωριό σου έναν άνθρωπο να σε μάθει να διαβάζεις. Ωραία. Νομίζω ότι ήταν πολύ ωραία η συζήτηση σήμερα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ γιατί το έχουμε πει να το κάνουμε τόσο καιρό αυτό το σαν βίντεο και πάμε καλύτερα να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο podcast για να είναι λίγο πιο ελεύθερο, να έχει περισσότερη ευκαιρία να μπορούμε να δούμε και έτσι, να έχουμε ένα πιο συγκεντρωτικό κομμάτι στη γνώση αυτή τη μεγάλη. Οπότε, κάτι τελευταίο να προσθέσεις? Όχι, έτσι, όχι, φαντάζομαι. Ότι πάνω στο θέμα, στη θεματική μας έχουμε πει αρκετά. Τέλεια. Οπότε, να υπενθυμίσω εγώ, κάντε like στο βίντεο για να το δουν περισσότεροι άνθρωποι, κάντε εγγραφή. Χτυπήστε την καμπάνα γιατί θα έρθουν πολύ περισσότερα podcast. Ετοιμάζουμε ολόκληρη σειρά. Χτυπήστε την καμπάνα. Μας βρίσκετε στο Instagram με το ίδιο το όνομα, στο Facebook με το ίδιο το όνομα. Αν θέλετε να μας στηρίξετε ενεργά, μπορείτε να το κάνετε. Δεν μπορώ να πω το όνομα. Δεν μπορώ να πω το όνομα. Δεν μπορώ, φαντάζομαι να σε λένε κάπου και να μπορεί να το πεις. Η σκληρή της ιστορίας. Και τέλος, για να μας στηρίξετε ενεργά, μπορείτε να το κάνετε μέσω Patreon και μέσω του κουμπιού συμμετοχή από κάτω από το βίντεο στο YouTube. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε. Μέχρι την επόμενη φορά. Έως την επόμενη φορά. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο να σας θυμίσουμε ότι μπορείτε να δείτε τον χάρτη των σκληρών Καριόλιδων που θα βρείτε όλα τα επεισόδια μας γεωγραφικά. Στηρίξτε μας ενεργά είτε μέσω του κουμπιού συμμετοχή είτε μέσω του Patreon, όπου εκεί θα βρείτε ιστορικές πηγές, πρόωρη πρόσβαση στα βίντεό μας και άλλα. Σε αυτό το σημείο να στείλω τα ευχαριστήριά μου σε βαράγκους και κατάφρακτους, αλλά και τα προσωπικά μας ευχαριστήρια στα μέλη που μας στηρίζουν ενεργά με το βαθμό του Σπαρτιάτη Οπλίτη, Γρηγόρης Παπαϊωάννου, Σπυρίδων Πλακούδας, Ανώνυμος από Αμερική, Ελευθέριος Γιαννακόπουλος, Ιωάννης Πετιχάκης, Νικόλαος Αλιάγας, Αντώνης Τραγάς, Παναγιώτης Γιαννόπουλος, Αβραάμ Σαραφόπουλος,
Ravenwolf Modeling Studio του Δημήτριου Κουμούση και στον Γιώργο L. Έως την επόμενη φορά, να είστε καλά.